Ρε μαλάκα. Ήρθα με τους σήμερα. Πρώτα απ' όλα νομίζω ότι έχεις ξεχάσει τα γυαλιά σου. Μαλάκα. Πού είναι? Κοίτα εμένα, εδώ πέρα κοίτα ήλιο που έχουμε. Μαλάκα, εγώ δεν. Θα καούμε. Έτσι. Η υγειά μας πρώτα απ' όλα. Μαλάκα. Γιατί θα προχωρήσουμε σήμερα? Εσύ θα μου πεις πώς το λένε. Είναι η υγειά σου. Να σε κάνω. Μαώ. Μαλάκα. Στην υγεία σου. Στη δικιά σου. Έτσι που λες, ήμουν μια μέρα Καστοριά και μιλούσα με έναν φίλο μου και μιλούσαν για μπύρες. Έλα. Και πίνει ο μαλάκας, κάποια στιγμή λέει μαλάκα πάω στο χαλέ. Όχι. Κάτσε. Τι είναι ο χάλες, φίλε. Έλα ρε, τι κάνεις. Καλά μαλάκα, καλά. Πολύ καιρό έχω να σε δω. Στην υγεία Γεια σου. σου, ναι. Έτσι που λες. Δεν είμαστε τίποτα. Μαλάκα είπες ότι έχουμε καιρό να βρεθούμε. Ναι. Έτσι που λες. Εντάξει, σωστό. Έτσι που λες. Ήμουν Καστοριά πριν λίγο και μιλούσα με έναν φίλο μου. Πότε πρόλαβες. Άρα τι σε λέω. Λοιπόν, Ναι, λέει. Πίνει μπύρες αυτός ο μαλάκας, λέει κάποια στιγμή πάω στο χαλέ. Πρέπει να πάω στο χαλέ. έλα. Δηλαδή, Τι δηλαδή. κάτσε ρε φίλε, εγώ δεν είμαι από Καστοριά, δεν καταλαβαίνω μία. Ποιο χάλε. Δεν ξέρεις τι είναι το χαλέ. Μιλάς γαλλικά. Έλα, εσύ μιλάς. Α, λουδάκια. Bonjour, comment ça va. Τέτοια. Τρεμπιάν, τρεμπιάν. Λοιπόν, για πες τώρα. Ο χαλές για μένα είναι ένα χαλεδάκι, δηλαδή ένα σαλέ που λέμε, Ναι. πάνω στο βουνό, που πας με κάτι φίλο σου και αράζεις, πες χαλαρά. Σπίτι δηλαδή με άλλα λόγια. Λοιπόν, άρα ο χαλές, όπως λες, είναι εκεί που πας και χέζεις. Είναι αυτός ο τόπος που κάθεσαι και αδειάζεις μάλλον τον πού. Έλα, Χαλές. τι χαλές όμως, χαλές τουρκικός ή χαλές κανονικός. Όχι, η χέστρα κανονική είναι. Η κανονική, Ο χαλές. ο μπιντές, Ο χαλές. ο χαλές. Και τι σου λέει ο φίλος σου. Ήταν ντρικό, της ντρικό. Λοιπόν, πάει να έχεις το χαλέ. Το κατέστρεψε το χαλέ. Άμα σου λέω εγώ, το κατέστρεψε το σαλέ, τι θα νόμιζες. Ότι κατέστρεψε όλο το σπίτι. Το κατέστρεψε. Όλο το σπίτι. Όλο το σπίτι. Το χαλέ ή το χαλέ όμως κατέστρεψε. Το χαλέ. Το κατέστρεψε. Είχε το χαλέ που μέσα είχε ένα χαλέ και αυτό το διέλυσε το μικρό χαλέ που διέλυσε όλο το χαλέ. Ακριβώς. Ωρε φίλε, πολύ χέσιμο μες στο χαλάρα χαλέ. Ακριβώς. Ακριβώς.